Καλησπέρα συνάδελφοι. Για άλλη μια μέρα μαζί σας για το briefing της ημέρας. Χθες Κωστή που δεν ήμουν είχε θεματάκι, έτσι. Χαμός έγινε, χθες την κλείτωσες. Μείναμε το Βαγγέλη να σχολιάζουμε την επικαιρότητα. Σήμερα είναι πιο ήπια λίγο τα πράγματα. Βέβαια, σημαντική είδηση της τελευταίας στιγμής, Κώστα. Ναι, είναι η παράτηση. Πριν από λίγο πληροφορηθήκαμε, είχαμε επικοινωνία με το αρμόδιο Υπουργείο, το Υπουργείο Οικονομικών δηλαδή, και μας ενημέρωσαν ότι υπέγραψε ο κύριος Αλεξιάδης την παράταση για τις δηλώσεις μέχρι 36 και αναμένεται σύντομα, θα το δείτε σε λίγο το δελτίο που θα κοινοποιηθεί από το Υπουργείο Οικονομικών. Εντάξει, λίγο πολύ Κωστή ήταν και κάτι γνωστό, έτσι, ήταν κάτι που το περιμέναμε. Είναι ίσως από τις λίγες φορές που η παράταση δεν έτσι επηρεάζει άμεσα όλους μας. Άλλες φορές περιμέναμε την παράταση, γινόταν χαμός. Τώρα ήταν λίγο, είχε έρθει λίγο μαλακά, θα λέγαμε. Η επόμενη θα επηρεάσει. Προφανώς, αν χρειαστεί. Εντάξει, είναι γνωστό, δεν προλαβαίναμε τις κελώσεις μέχρι 30 Απριλίου, σε παρένθεση 4 Μαΐου, θα το λέω συνέχεια, γιατί δεν ήταν ποτέ 30 Απριλίου στην ουσία η προθεσμία, είναι 4 Μαΐου. Λογικό ήταν να πάει μέχρι 36 και βλέπουμε, έτσι, εντάξει. Αυτό που έχουμε πάντως δει μέχρι στιγμής και από έτσι, την ενημέρωση που έχουμε και από συναδέλφους που έχουν μπει μέσα στο σύστημα είναι ότι έχουν εντοπιστεί κάποια προβληματάκια. Ναι, μικρολαθάκια υπάρχουν. Και στο ΙΚΑ, σε αυτά τα στοιχεία που έχει ανεβάσει το ΙΚΑ, ο ΑΕΔ δεν έχει ανεβάσει τα επιδόματα κτλ. Προβλήματα έχουν εντοπιστεί από κάποιους συναδέλφους μας, έχουν πει από κάποιες τράπεζες που αντί να βάλουν ένα ποσό τόκον, ας πούμε 30 ευρώ, βάλανε 3.000 ευρώ. Δεν ξέρω και κάποια άλλα προφανώς που έχουν εντοπιστεί. Οι συνάδελφοι μας ενημερώνουν, βλέπουμε κι εμείς κάποια και προφανώς δεν πρέπει να υποβάλλονται Κώστα άμεσα τώρα δηλώσεις, πρέπει να περιμένουμε λίγο. Δηλαδή, πέρα από το θέμα της αποχής εννοείται που πρέπει να... Σε βρίσκω λίγο αντίθετο με τις δηλώσεις του κ. Αλεξιάδη που έκανε χθες, που είπε ότι θα πρέπει όλοι οι φορολογούμενοι να σπεύσουν την πρώτη, έστω τη δεύτερη εβδομάδα, είπε μέσα σε 2 εβδομάδες. Εντάξει, προφανώς θεωρούσε ο κ. Αλεξιάδης ότι δουλεύουν όλα ρολόι και... Γιατί αυτό που λέμε πολλές φορές που το έχει πει και ο κύριος Υπουργός, ότι είναι προσυμπληρωμένη η δήλωση και ότι δεν χρειάζεται πολλά για να τη συμπληρώσεις, ήδη έχουν εντοπιστεί τα πρώτα λάθη. Τα οποία όμως να πούμε βέβαια εδώ, έτσι, για να είμαστε και δίκαιοι, ότι δεν οφείλονται στο Υπουργείο Οικονομικών τα λάθη. Όχι. Οφείλονται είτε στις τράπεζες, έτσι, είτε στο ΙΚΑ, είτε τέλος πάντων. Είναι πολύ σωστή η παρατήρηση και από τον ΑΕΔ τα λάθη έχουν γίνει. Και από τον ΑΕΔ, εντάξει. Θα πρέπει να τα διορθώσουν όσο πιο σύντομα γίνεται και βέβαια δεν είναι και τα, να πούμε, δεν είναι και τα λάθη που είχαμε πέρσι, έτσι. Σιγά σιγά στο το σύστημα. Ευτυχώς. Εντάξει, λογικά Κωστή τις επόμενες μέρες φαντάζομαι ότι θα αποκατασταθούν όλα αυτά. Σιγά σιγά θα ξεκινήσουν και να γίνονται και οι δηλώσεις. Τώρα θα δούμε αν θα γίνονται ακριβώς όπως το έχει φανταστεί το Υπουργείο Οικονομικών, γιατί οι λογιστές από χθες, όπως είπατε και εσείς στο briefing, έχουν εξαγγείλει την αποχή και σήμερα είχαμε... Συνεχίζουν βασικά. Συνεχίζουν την αποχή και σήμερα είχαμε στο πλαίσιο της διαμαρτυρίας για το ασφαλιστικό, έτσι. Ναι. Και σήμερα είχαμε και τον αποκλεισμό αρκετών εφοριών στην Ελλάδα από συνάδελφους λογιστές. Είχαν αποκλείσει ουσιαστικά καταλήψεις στη ΔΟΗ. Στην Κέρκυρα, στη Θεσσαλονίκη, στην Πάτρα, στο Ηράκλειο της Κρήτης, στο Ναύπλιο, στις Σέρρες, στα Χανιά, στη Ρόδο, να μην τα λέμε όλα. Είναι σε πάρα πολλές εφορίες, είναι φωτογραφικό υλικό μέσα, μπορείτε να το δείτε. Οι συνάδελφοι κάνουν αποκλεισμό των ΔΟΗ, στο πλαίσιο αυτό που είπαμε των κινητοποιήσεων και θα δούμε πώς θα συνεχιστεί τώρα αυτό το πράγμα. Συνέπεσε βέβαια ο αποκλεισμός των ΔΟΗ και με την απεργία. την απεργία. Αυτό ήταν ένα σήμερα είχαμε απεργία, ναι. Είχαμε απεργία γενικότερα. Δεν είχαμε βέβαια και, όπως και άλλες φορές δυστυχώς, αθρώα προσέλευση των συναδέλφων στις ΔΟΗ. Ναι, ήταν μικρή συμμετοχή. Πολύ μικρή συμμετοχή δυστυχώς. Και όπως έχουμε ξαναπεί Κώστα και εμείς από εδώ αλλά και άλλοι συνάδελφοι, οι απόψεις διείσανται για το θέμα της αποχής, να μην τα ξαναπούμε πάλι. Είναι... Και οι ΜΕΝ και οι ΔΕ έχουν τις απόψεις τους, δεν μπορούμε να πούμε εμείς από εδώ από το briefing ποιοι έχουν δίκιο και ποιοι δεν έχουν. Είναι Κώστα καθαρά προσωπικό το θέμα αυτό της αποχής. Κοίταξε ότι θα έπρεπε να υπάρξει μια μορφή αντίδρασης για το ασφαλιστικό, αυτό είναι σίγουρο, σε αυτό συμφωνούμε όλοι. Ναι. Τώρα πώς μπορεί αυτή να είναι η πιο νόμιμη, να το πούμε έτσι, σε εισαγωγικά μορφή αντίδρασης, αυτό είναι το θέμα. Γιατί η αποχή δεν τη βλέπουμε να είναι και τόσο νόμιμη, ή τέλος πάντων κάποιοι δεν τη βλέπουν να είναι και τόσο νόμιμη. Βέβαια, ξέρεις, άμα το πάμε έτσι λίγο, το εξεδανικεύσουμε γενικότερα, γιατί και εγώ το έχω αναφέρει ότι καλό είναι να έχουμε, ας πούμε, κάλυψη από το οικονομικό επιμελητήριο, ας πούμε, νομική, για να ξέρουμε τι θα κάνουμε. Απ' την άλλη όμως, άμα το σκεφτείς και λίγο έτσι πιο
αποστασιοποιημένα, δεν θα μπορούσε ποτέ να γίνει τίποτα στον κόσμο αν γίνει κάτι αυθόρμητο. Δηλαδή, αν εγώ δεν αναλάβω την ευθύνη μου σαν λογιστής και πω ότι εδώ θα κλείσει το γραφείο μου. Δεν χρειάζεται να μου δώσει το OK, το επιμελητήριο να με καλύψει νομικά. Πρέπει ο ίδιος να λάβω την ευθύνη μου και να πω: ωραία, χάνω τους πελάτες μου, χάνω, αλλά έτσι κι αλλιώς θα χάσω όμως το γραφείο μου αν συνεχίσω και δουλεύω έτσι, σκύβω το κεφάλι κτλ. Δηλαδή κάπου και αυτό, άμα το δούμε λίγο ιδανικά, σωστό είναι και αυτό. Έτσι, είναι και αυτό μια σωστή άποψη. Ναι, μεν. Δεν χρειάζεται δηλαδή σκέψου να γίνει μια επανάσταση. Έτσι, να έπρεπε να σου πει κάποιος: εγώ θα σε καλύπτω νομικά, αλλιώς δεν θα γινόταν ποτέ επανάσταση. Γενικότερα, οι πόλεμοι, ξέρεις, έρχεται ο άλλος και λέει: θα μας σε καλύπτω. Ναι, θα υπάρχει ένας νόμος για την επανάσταση, ξέρεις. Νόμιμη επανάσταση. Ναι, νόμιμη. Εντάξει, γι' αυτό λοιπόν είναι και αυτό ένα ζήτημα που πρέπει να το σκεφτόμαστε πάντα. Γι' αυτό σας λέω ότι είναι καθαρά προσωπικό. Έτσι, μακάρι να υπήρχε 100% ας πούμε απόλυτη ταύτιση απόψεων στο κομμάτι αυτό και να είχαμε μια δυναμική παρουσία και φυσικά όχι μόνο στις δηλώσεις, γιατί αυτό το λέμε και το ξαναλέμε. Είναι και άλλα τα προβλήματα που προκύπτουν άμα εμείς δεν κάνουμε δηλώσεις ΦΠΑ, με μεγάλα τα έσοδα Κώστα, έτσι, του κράτους, άμα δεν ασχοληθούμε με τις δηλώσεις αυτές. Τέλος πάντων, αυτό είναι ένα θέμα που θα μας απασχολεί συνέχεια, γενικότερα αυτές τις μέρες. Συνεχίζουμε σήμερα. Είχαμε και την απόφαση του... Βγήκε λοιπόν η απόφαση πολύ αναμενόμενη. Βασικά βγήκαν τα σκεπτικά, όχι ολόκληρη απόφαση, λέει η απάντηση στα προδικαστικά ερωτήματα ναι. που περιμέναμε τόσο καιρό σχετικά με την υπόθεση των εμβασμάτων και το πώς αυτά θα φορολογηθούν ή αν θα φορολογηθούν αναδρομικά. Και ήταν 4 τα συγκεκριμένα προδικαστικά ερωτήματα και που είχαν τεθεί στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Ήταν πιλωτική δίκη. Αν θυμάστε, είχαν παγώσει και όλες οι άλλες δίκες περιμένοντας την απάντηση του ΣΤΕ για αυτό το πράγμα. Πάντως εγώ αυτό που είχα πει... Η οποία έχει προωθηθεί από το εφετείο, ναι, έτσι, Αθηνών. Έχω πέσει έξω με αυτό που είπα ότι ναι. Ευελπιστούσα ότι το ΣΤΕ θα πει ότι... Ευελπιστούσα βέβαια, είχα εξηγήσει τον λόγο ότι εντάξει, καλό είναι η πολιτεία γενικότερα να μπορεί να εντοπίσει τους φοροφυγάδες, αλλά μέσα σε αυτό το συρφετό όλων της διάταξης αυτής μπλέξανε και άνθρωποι οι οποίοι είχαν νόμιμα χρήματα και δεν μπορούσαν να απεμπλακούν από τα γρανάζια αυτά της συγκεκριμένης νομοθεσίας, έτσι. Ναι, εδώ να πούμε, τουλάχιστον έτσι όπως τη διάβασαμε εμείς στην απόφαση του ΣΤΕ, ευνοεί πάρα πολύ το δημόσιο, έτσι. Ναι. Του δίνει μεγάλο αβαντάζ για τις επόμενες δίκες, σε αρκετά σημεία. Απαντάει και στα 4 προδικαστικά ερωτήματα η απόφαση του ΣΤΕ. Λέει ότι ο φορολογούμενος θα πρέπει να γνωρίζει ποια είναι, από πού προέρχεται έτσι, η προσάυξη της περιουσίας του. Δεν μπορώ να πω δηλαδή εν ολίγης. Δεν μπορεί να ισχυριστεί ο φορολογούμενος ότι δεν θυμάται ή δεν ξέρει πού βρήκε τα λεφτά. Λέει ότι σε κάποιο άλλο σημείο στο σκεπτικό του ότι η διοίκηση δεν είναι ανάγκη να τεκμηριώσει με αδιάσυστα στοιχεία την προσάυξη περιουσίας του φορολογούμενου, γιατί τότε δεν θα έκανε άλλη δουλειά παρά μόνο να ψάχνει να βρει στοιχεία για να τεκμηριώσει αυτά. Ότι μπορεί δηλαδή και με τις έμεσες τεχνικές ελέγχου και με κάποιες άλλες τεχνικές ελέγχου που χρησιμοποιεί να επικαλείται ότι υπάρχει προσάυξη περιουσίας σε κάποιο φορολογούμενο, έτσι ώστε να ζητάει το επιπλέον ποσό αυτό να φορολογηθεί, το οποίο δεν μπορεί να δικαιολογήσει ο φορολογούμενος. Είναι η Κώστα, συγγνώμη, σε διακόψω, αυτό είναι και νομίζω η πρώτη αναφορά που γίνεται σε δικαστική απόφαση για το θέμα των έμεσων τεχνικών. Ναι, είναι η πρώτη φορά. Είναι η πρώτη φορά και ουσιαστικά εγώ έτσι όπως το βλέπω. Απαντάει και στην ουσία βέβαια ότι θα φορολογηθεί ο άνθρωπος ο συγκεκριμένος που έχει στείλει έμβασμα στο εξωτερικό με λεφτά τα οποία δεν μπορεί να δικαιολογήσει εντός της παραγραφής, έτσι. Ναι, σωστό. Γιατί το αναφέρει και αυτό, θα φορολογηθεί με βάση το άρθρο 48 της προσάυξης περιουσίας. Ναι, για τα χρόνια σαν ελεύθερος επαγγελματίας. Για τα χρόνια εκείνα της συγκεκριμένα. Τώρα έχει πάει στον 41-72. Πάντως είναι σημαντικό λοιπόν αυτό που έλεγα Κώστα, ότι ουσιαστικά βλέπουμε ότι μέσα από τις έμεσες τεχνικές ελέγχου που είναι το επόμενο βήμα στους ελέγχους, αυτό φαίνεται και μέσα από την απόφαση είναι απάτημα όντως και σιγά σιγά είναι το θέμα που θα μας απασχολεί τα επόμενα χρόνια, έτσι. Ναι. Γι' αυτό πρέπει όλοι να έχουν στο μυαλό τους ότι οτιδήποτε ας πούμε πρέπει πάντα να έχουμε στο μυαλό μας ότι επειδή μπορεί να κληθούμε κάποια στιγμή να αποδείξουμε κάποια πράγματα, πρέπει να χτίζουμε σιγά σιγά την άμυνά μας σε τέτοιες περιπτώσεις. Γιατί όπως είπαμε Κώστα και πριν, ότι υπάρχουν και άνθρωποι που ναι μεν έχουν νόμιμα τα χρήματα, αλλά αν δεν από τώρα ξεκαθαρίζεις τι είναι αυτά τα χρήματα, πώς προέκυψαν κτλ. Σκέψου μετά στους ελέγχους τι θα γίνει. Θα πρέπει οι φορολογούμενοι λοιπόν να θυμηθούν, να το πω έτσι σε εισαγωγικά, αν υπάρχει προσάυξη περιουσίας, έτσι, από πού προέρχονται τα χρήματά τους. Που μπορείς να παίρνεις για να θυμάσαι κάτι, ξέρεις, έτσι.
Εντάξει, σε όλα τα... διαβάστε, έχουμε παραθέσει στη συγκεκριμένη είδηση που έχουμε αναρτήσει το ερώτημα που είχε εισαχθεί στην Ολομέλεια του ΣΤΕ και από κάτω την απάντηση που έδωσε και βέβαια έχουμε και το σχετικό link σε όλο το σκεπτικό του ΣΤΕ, το οποίο είναι αρκετά ενδιαφέρον, πρέπει οπωσδήποτε να το διαβάσετε. Υπήρχε πάντως, αν θυμάσαι Κώστα, και κάποιοι το είχαν εκμεταλλευτεί αυτό, το είχαμε σχολιάσει και παλιότερα, με τις παλιές διατάξεις που έλεγαν ότι όταν υπάρχει ένα εισόδημα από αφανείς πηγές που δεν φορολογείται, θυμάσαι στο παρελθόν τι είχε γίνει, έτσι. Μπορεί να το δηλώσει την τελευταία μη παρέμβαση. Ναι, και αυτό λοιπόν τι γίνεται, γιατί πρέπει να βλέπουμε και τις δύο πλευρές, έτσι. Και το δημόσιο πρέπει να προστατεύει τα συμφέροντά του. Δηλαδή, όντως υπήρχαν άνθρωποι που φοροδιέφευγαν και μάλιστα με μεγάλα χρηματικά ποσά, δεν τα δήλωναν καθόλου. Αυτοί δεν πρέπει να τιμωρηθούν ουσιαστικά. Και βέβαια η αιτιολογία που μας φάνηκε και λίγο αστεία, έτσι να το πούμε αυτό, το είχαμε πει και στο του δημοσίου, ότι εάν δεν τους φορολογήσουμε με αυτόν τον τρόπο, πώς θα τους βρούμε. Δεν έχουμε κάποιον άλλο τρόπο. Τελικά έγινε αποδεκτή. Ίσως θα μπορούσαν να κάνουν τους ελέγχους πιο στοχευμένα και να πηγαίνουν σε ανθρώπους που έχουν υψηλό ρίσκο, ας πούμε, με το ρίσκο ανάλυσης τέλος πάντων, για να εντοπίζουν τη φοροδιαφυγή. Τώρα μπλέξανε και άνθρωποι εδώ πέρα, Κώστα, που δεν φταίγανε κιόλας. Και βέβαια, για να φύγουμε από αυτό το θέμα, γιατί είναι μεγάλο, όσο και να το συζητάμε, δεν θα τελειώσει, να πούμε ότι το ΣΤΕ είπε και ανέφερε και ρητός μέσα, αναφέρεται ρητός ότι σε περίπτωση που έχουμε μεταφορά από ένα λογαριασμό σε άλλο, αυτό δεν θεωρείται προσάυξη περιουσίας, αυτό είναι ευνοήτο. Εξυπακούεται. Λοιπόν, συνεχίζουμε πάλι από το θέμα της νομολογίας, να το πούμε. Είναι γνωμοδότηση του Νοσοκού που αναρτήσαμε σήμερα. Ναι. Σήμερα και έχει να κάνει με φορολογούμενο, με μια εταιρεία η οποία πήγε και έκανε μάλλον τροποποιητικές δηλώσεις παραγεγραμμένων ετών, σε παραγεγραμμένα έτη 2006-2007. Ναι, 2006-2007, ναι. Και πλήρωσε τον ανάλογο φόρο που, στις τροποποιητικές δηλώσεις και κάποια προσάυξηση που υπήρχε και το ΚΕΦΟΜΕΠ έκανε ερώτημα στο Νοσοκού αν σε παραγεγραμμένο έτος μπορεί η εφορία, μπορεί εδώ η Γενική Γραμματεία τέλος πάντων να κάνει εκαθάριση άμεσα του φόρου και να εκδώσει τα σχετικά και να επιβάλλει κιόλας τις προσαυξήσεις αυτές. Ναι. Και το Νομικό Συμβούλιο απάντησε. Και βέβαια ο συγκεκριμένος φορολογούμενος μετά να πούμε ότι μπήκε και στις διατάξεις των 100 δόσεων, του 41. 43-21, ναι. Του 43-21, ναι. Και αυτά ήταν το ερώτημα του ΚΕΦΟΜΕΠ ήταν αν μπορεί η διοίκηση, εφόσον έχουμε παραγραφεί η χρήση, να εκδώσει την άμεση εκαθάριση πράξη διοικητικού προσδιορισμού του φόρου σε παραγεγραμμένη χρήση για παλαιότερα. Δηλαδή είναι σαν να θέλω εγώ να. Πάντως πώς μπήκε στη ζωή μας το πράξη προσδιορισμού. Παλιά το λέγαμε καθαριστικό, τώρα έτσι έχει μπει στη ζωή μας. Πράξη προσδιορισμού φόρου. Αν μπορεί να το κάνει αυτό σε παραγεγραμμένο έτος, δηλαδή είναι σαν να πάω εγώ τώρα να κάνω μια δήλωση του 2001. Και ρωτάει το ΚΕΦΟΜΕΠ, μπορεί να το κάνει αυτό η διοίκηση ή επειδή έχει παραγραφεί δεν μπορεί να καταλογίσει φόρο σε τροποποιητική δήλωση εκείνης της περίοδου. Σωστά. Και βέβαια το Νοσοκό απαντάει εδώ πέρα ότι σαφώς και μπορεί, διότι η παραγραφή είναι ένα δικαίωμα το οποίο το έχει ο φορολογούμενος και το οποίο μπορεί να παραιτηθεί όποτε θέλει, εφόσον ο ίδιος θέλει να πάει να δώσει, εφόσον το επιθυμεί και θέλει να παραιτηθεί από αυτό το δικαίωμα της παραγραφής και να πάει σε προγενέστερο χρόνο και να κάνει μια τροποποιητική δήλωση και να πληρώσει το φόρο και τις προσαυξήσεις, μπορεί να το κάνει. Και επίσης το δεύτερο σημαντικό είναι ότι δεν θεωρούνται αυτά πρόσθετα στοιχεία. Επίσης απάντησε και σε αυτό το ερώτημα του Νοσοκού, είπε ότι αυτά δεν θεωρούνται πρόσθετα στοιχεία με βάση τις διατάξεις που υπάρχουν έτσι ώστε να μπορεί ο προϊστάμενος στη ζωή να κάνει έναν περαιτέρω έλεγχο, να τα θεωρήσει αυτά δηλαδή σαν νέα στοιχεία για να κάνει ένα περαιτέρω έλεγχο. Αυτά ήταν τα δύο. Ο φορολογούμενος, να πούμε εδώ πέρα στο τέλος, ότι γλίτωσε ουσιαστικά και τις προσαυξήσεις. Ναι, γιατί πήγε και πλήρωσε όλο το ποσό του φόρου που προέκυψε μέσα με τη ρύθμιση των 100 δόσεων, πήγε φάπαξ, το πλήρωσε και ουσιαστικά γλίτωσε όλο το ποσό, έτσι. Γλίτωσε αρκετό ποσό. 60% ήταν η προσάυξη. Άρα ετοιμαστείτε και να κάνετε κι εσείς όσοι έχετε, μάλλον όσοι έχετε διαφορές με παρελθόντα έτη, να κάνετε τροποποιητικές δηλώσεις, τώρα που το δημόσιο χρειάζεται χρήμα. Μόνο που δεν έχουμε τη ρύθμιση, όμως να πληρώσουμε φάπαξ. Έχει σημασία. Άμα έχουμε κάνει κάποιο λάθος, πρέπει να το διορθώσουμε. Εντάξει, από αυτή την οπτική γωνία, σαφώς. Ναι. Ξεκινήσουμε από το 1981 μέχρι σήμερα να τσεκάρουμε λίγο. Γιατί δεν πληρώνουμε και πολλά κάθε χρόνο σε φόρους, δηλαδή η φορολογία είναι πολύ μικρή, οπότε έχουμε περιθώριο να πάμε και στα παλιά να δηλώσουμε και οθελώς χρήματα, χρηματικά ποσά. Λοιπόν, συνεχίζουμε από πλευράς ΓΕΜΗ τώρα. Είχαμε κάποιες σήμερα απαντήσεις που αναρτήθηκαν στον κόμβο. Ναι, μία σημαντική ήταν, οι άλλες μπορείτε να τις δείτε έτσι κι αλλιώς είναι μέσα.
αν οι καθηγητές δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης γράφονται στο ΓΕΜΗ, έτσι. Τελικά απαντήσανε από το ΓΕΜΗ ότι αφού κάνουν μια ανάλυση και παραθέτουν την νομοθεσία τη σχετική, ότι ο ελεύθερος επαγγελματίας εφόσον χρησιμοποιεί αυτό που λέμε το πνευματικό καλλιτεχνικό στοιχείο για την άσκηση του επαγγέλματός του, δεν θεωρείται έμπορος. Έτσι, και άρα δεν γράφεται στο ΓΕΜΗ. Δεν γράφεται στο ΓΕΜΗ, γιατί εδώ ήταν το ερώτημα, προέκυψε το ερώτημα επειδή κάποια υπηρεσία έστειλε και το ΓΕΜΗ απάντησε ότι κακώς τους είχαν γράψει στην αντίστοιχη υπηρεσία, νομίζω στην επαρχία ήταν αυτό το πρώτο, η καταχώρηση μάλλον στο ΓΕΜΗ, η εγγραφή υποχρεωτική έγινε σε κάποιο ΓΕΜΗ επαρχίας και ζήτησαν μάλιστα ουσιαστικά να δώσουν μέσα σε 10 μέρες στο ΓΕΜΗ να δώσει γραπτή εξήγηση η αντίστοιχη υπηρεσία για ποιο λόγο τους ενέγραψε αυτούς τους ανθρώπους, αλλά και κάποιος άλλος αν τυχόν έχει γράψει να δώσει αναλυτικά στοιχεία, έτσι. Και χτες είδαμε που κάναμε το briefing ότι πάλι το κακός που απάντησε το ΓΕΜΗ ότι κακώς έγινε εγγραφή και πάλι ζητάει γραπτές εξηγήσεις. Είναι σημαντικό γι' αυτό. Βλέπουμε λοιπόν ότι ουσιαστικά το ΓΕΜΗ κάνει και μερικές φορές ναι, λέμε ότι θέλει να εισπράττει χρήματα, αλλά κάποιες φορές βλέπουμε ότι ουσιαστικά κάνει και σωστά τη δουλειά του όπως πρέπει, όπως οφείλει δηλαδή. Έτσι. Μία άλλη απόφαση είχαμε σήμερα, μάλλον απάντηση σε ερώτημα, ήταν φορολογικό. Ναι, φορολογικό αυτό το ερώτημα, ναι, ήταν, Κώστα, αυτό μας απασχολούσε, είχαμε ξαναναφερθεί στο κομμάτι αυτό. Και πέρσι. Ναι, υπήρχε και στα σεμινάρια, πολλοί συνάδελφοι μας το ρωτάνε, αλλά και καθημερινά σχεδόν στον κόμβο έχουμε τέτοια ερωτήματα. Αν θεωρείται μπλοκάκιας. Ναι, είναι το γνωστό ότι είναι κάποιος Έλληνας κάτοικος, φορολογικός κάτοικος Ελλάδος. Εμείς, ας πούμε, εδώ πέρα εμείς οι δύο είχαμε κάνει μια σύμβαση με όλες τις προϋποθέσεις που είχε το άρθρο 12 η περίπτωση αυτή της ΣΥΓΜΑΤΑΦ για τη λεγόμενη φορολόγηση του μπλοκάκι, έτσι, αλλά όμως ο εργοδότης μας είναι στο εξωτερικό. Δεν είναι Έλληνας. Δεν είναι Έλληνας, είναι στο εξωτερικό, δεν έχει καμία σχέση εδώ με την Ελλάδα. Είχε προκύψει το ερώτημα από πολλούς συναδέλφους ότι με βάση τις διατάξεις του νόμου, έτσι πως είναι γραμμένες, δεν προκύπτει ότι αυτοί εξαιρούνται. Έτσι. Είχαμε τις απόψεις, η ΜΕΝ και η ΔΕ και πολλές φορές τα στελέχη του Υπουργείου που καμιά φορά στη διάρκεια του σεμιναρίου δεχόταν αυτά τα ερωτήματα, λέγανε ότι εμείς σαν Υπουργείο δεν δεχόμαστε ότι μπορούν να εφαρμοστούν αυτές οι διατάξεις και στις περιπτώσεις αυτές, που ο εργοδότης ουσιαστικά είναι κάτοικος αλλοδαπής, είναι δηλαδή ξένη εταιρεία. Και εδώ λοιπόν μέσα από αυτό το έγγραφο, Κώστα, αυτό προκύπτει ότι εφόσον έτσι τουλάχιστον το αιτιολογεί το τμήμα της φορολογίας που έχει απαντήσει ότι δεν θεωρείται το εισόδημα αλλοδαπής, δεν θεωρείται, εφόσον δεν είναι στην ημεδαπή, δεν θεωρείται εισόδημα του άρθρου 12 το συγκεκριμένο, άρα δεν μπορεί να υπαχθεί στις διατάξεις ο συγκεκριμένος φορολογούμενος της περίπτωσης σίγματα αυτό άρθρο 12, δηλαδή να φορολογηθεί με τα μπλοκάκια. Ακριβώς, και επίσης δεν γίνεται, που αυτό αφορά την ξένη επιχείρηση, δεν γίνεται παρακράτηση φόρου, δεν στέλνει αρχείο βεβαιώσεων και αυτό το απαντάει το Υπουργείο. Ναι, βέβαια να πούμε τώρα ότι το εισόδημα αυτό έτσι όπως απαντάει εδώ είναι λίγο περίεργο, δεν έχουμε την ερώτηση. Δεν έχουμε την ερώτηση. Δυστυχώς. Πάλι για μία ακόμα φορά δεν έχουμε την ερώτηση και μπορεί να παραπλανεί λίγο ένα σημείο της απάντησης, το σημείο 3 που λέει ότι το εισόδημα που προέρχεται βάσει σύμβασης με εργοδότη επιχείρηση με έδρα την αλλοδαπή, παρά το γεγονός ότι είναι εισόδημα ημεδαπής, δεν υπάγεται στις διατάξεις του άρθρου 12. Ναι. Προφανώς το δεν υπάγεται στις διατάξεις του 12, τεκμέρω εγώ ότι εννοεί εδώ πέρα για να μπορέσει να υπαχθεί ο συγκεκριμένος φορολογούμενος στη διάταξη στην περίπτωση ΣΥΓΜΑΤΑΦ. Όχι ότι δεν είναι εισόδημα από μισθωτές υπηρεσίες. Δηλαδή, και εγώ αυτό έτσι κατάλαβα, αλλά εδώ είναι. Προφανώς για τη συγκεκριμένη, δηλαδή για να τον εισάγει στη διάταξη αυτή, δεν θεωρείται εισόδημα του άρθρου 12. Αλλιώς τι άλλο εισόδημα, άμα ο άλλος είναι μισθωτός, εισόδημα από μισθωτές υπηρεσίες. Είναι μισθωτός είναι αυτός. Γιατί ναι, μα είναι εισόδημα, ναι, άμα. Ναι, τέλος πάντων. Έχει κάνει και τη σύμβασή του, βέβαια, να πούμε. Ναι. Ξέρετε, το πρόβλημα προκύπτει, το έχουμε ξαναπεί, ότι αν δεν γνωρίζεις το ερώτημα, δεν μπορείς να είσαι σε θέση μέσω της απάντησης πάντα να βγάλεις ασφαλές συμπέρασμα για το τι απάντησε η διοίκηση. Τέλος πάντων, στο διατάφτα αυτή η περίπτωση δεν μπήρθε στη διατάξη του Και καλά είπες, Κώστα, που το ανέφερες κιόλας, ότι υπήρχε μια σχετική απόφαση, μπορεί να τη βρείτε και στον κόμβο, από το 2015, από πέρυσι, που υπήρχε αντίστοιχη απάντηση, ότι εφόσον είναι κάτοικος, είναι ξένη εταιρεία, τέλος πάντων αλλοδαπή, δεν μπορεί να μπει ο εδώ κάτοικος Ελλάδος που έχει συμπληθεί μαζί με σύμβαση κατά τα λοιπά, σαν μπλοκάκιας, έτσι. Ουσιαστικά έχουμε λοιπόν δύο απαντήσεις. Ναι. Άλλη μια απάντηση και να κλείσουμε με αυτό σήμερα είχαμε και από το τμήμα ΦΠΑ. Αν υπάγεται σε ΦΠΑ, έτσι, αν υπάγονται μάλλον σε ΦΠΑ στα κέντρα μελέτης, τα οποία κέντρα μελέτης είναι κάποια κέντρα, να το πούμε έτσι, μαθημάτων,
είναι επιχειρήσεις βασικά οι οποίες έχουν κάποιους κατάλληλα διαμορφωμένους χώρους και εκεί οι μαθητές του δημοτικού προετοιμάζονται για τη μελέτη, πηγαίνουν μετά το σχολείο, απασχολούνται με διάφορα πράγματα. Εντάξει, δεν κάνουν ακριβώς μελέτη, έτσι. Ναι, προετοιμάζονται για την επόμενη μέρα, γίνεται και φύλαξη κτλ. Κάνουν κάποια δημιουργία απασχόληση. Είναι μια σύνθετη έτσι, επιχείρηση. Ναι, κάνουν μια δημιουργία απασχόληση. Δεν είναι, δηλαδή δεν. Χρησιμοποιούν τον εξοπλισμό της επιχείρησης. Δεν παρέχει στην ουσία δηλαδή αυτές οι επιχειρήσεις εκπαίδευση, να το πούμε έτσι. Και ούτε ουσιαστικά εμπίπτουν στις περιπτώσεις αυτές του άρθρου 22, ότι Ακριβώς. παρέχουν, όπως είπες Κώστα πολύ σωστά, και ούτε υπάγονται σε κάποια αρμόδια υπηρεσία που τους υποπτεύει. Του δημοσίου που τους υποπτεύει, ναι. Δεν υποπτεύονται λοιπόν. Σε κάποιο υπουργείο, ας πούμε, Το Υπουργείο Παιδείας κτλ. Ναι. Οπότε λοιπόν εδώ το Υπουργείο, το αντίστοιχο τμήμα του ΦΠΑ, απάντησε ότι αυτές οι εταιρείες, οι επιχειρήσεις υπάγονται κανονικά στο ΦΠΑ. Και θα εκδίδουν τα παραστατικά τους κανονικά με 23% ΦΠΑ. Βλέπεις λοιπόν Κώστα ότι πολλά θέματα έτσι που φαίνονται φαινομενικά ότι είναι πολύ απλά, ότι μπορεί να ενταχθεί στην περίπτωση απαλλαγής, πόσο ωραία το αιτιολογεί το Υπουργείο και λέει ότι με βάση αυτά ότι δεν μπορείς να είσαι στις περιπτώσεις αυτές. Τους τελευταίους μήνες, να αναφέρουμε τώρα στην κυρία Σταυροπούλου. Η κυρία Σταυροπούλου, όλες τις αποφάσεις δηλαδή και όλα τα ερωτήματα φορολογουμένων που απαντιόνται από το τμήμα ΦΠΑ είναι πάρα πολύ καλά γραμμένα και πολύ καλά τεκμηριωμένα και αιτιολογημένα. Έτσι. Ναι, η αλήθεια είναι αυτή. Το τελευταίο καιρό έχει... Απαντήσεις τεκμηριωμένες και αιτιολογημένες. Όχι και ότι οι προηγούμενες δεν ήταν πάντα οι απαντήσεις. Όχι, αλλά... ναι. Αυτές φαίνεται ότι είναι λίγο πιο προσεγμένες. Ναι, και είναι και λίγο πιο έτσι, μερικές φορές ξεσκώστα και επειδή το ΦΠΑ είναι και λίγο δυσνόητο. Ναι. Έτσι, οι ορολογίες του και για μας τους λογιστές που ασχολούμαστε, είναι και λίγο έτσι, το βλέπω εγώ και λίγο πιο εύπεπτο για μας. Ναι. Είναι λίγο πιο καλά δομημένο και εύκολα καταλαβαίνεις τι πρέπει να κάνεις. Υπάρχει και άλλη μία, βέβαια την πούμε, να τη διαβάσετε, που έχει να κάνει πάλι με το θέμα του ΦΠΑ, αλλά αφορά κάποιες παροχές υπηρεσιών που γίνονται από δημοτικές επιχειρήσεις. Θα τη δείτε, είναι μια απόφαση εκεί πέρα που έχει μια σειρά από υπηρεσίες που παρέχονται. Πολιτιστικός οργανισμός. Ακριβώς. Ναι. Πολιτιστικό και αθλητικό οργανισμό του Δήμου. Δείτε, γιατί μπορεί να έχετε κάποια τέτοια περίπτωση που σας αφορά. Έτσι. Δείτε, διαβάστε την περίπτωση αυτή, την απάντηση μάλλον αυτή. Έχει μέσα ολόκληρο το σκεπτικό, πάλι στην ίδια μορφή, έτσι πολύ αναλυτικά. Γιατί μην βρεθείτε και εσείς προεκπλήξεως, γιατί τα θέματα του ΦΠΑ είναι πολύ σοβαρά. Έτσι, και για κάποιο λόγο έπρεπε να χρεώνεις ΦΠΑ και δεν το έχεις κάνει, την πάτησες. Λοιπόν, αυτά Κώστα, έχουμε κάτι άλλο? Όχι, εντάξει, ένα δελτίο τύπου είχαμε από το Υπουργείο Οικονομικών για την βελτίωση και επέκταση της υπηρεσίας του ηλεκτρονικού παραβόλου. Μια πολύ καλή υπηρεσία το ηλεκτρονικό παραβόλο, έτσι έχει γλιτώσει πάρα πολύ κόσμο από την επίσκεψη σε φορείς για να εκτυπώνουμε τα παράβολα. Να πω εγώ βέβαια ότι μια-δύο φορές που είχα χρειαστεί με είχε εξυπηρετήσει πολύ, αλλά μια φορά με κούρασε πάρα πολύ. Έψαχνα να βρω μια ώρα περίπου σε ποιο τέτοιο ανήκει. Θέλει λίγο ίσως και με την κατηγοριοποίηση θέλει λίγο ίσως να μπει και κάποια αναζήτηση. Γιατί μερικές φορές κάποιο παράβολο δεν είναι πάντα έτσι. Το βρίσκεις εύκολα έτσι. Όχι, δεν ξέρεις σε ποιο Υπουργείο είναι. Σωστό. Έχεις δίκιο και εγώ νομίζω ότι την είχα πατήσει έτσι πολύ. Δηλαδή, ξεκινάς ψάχνοντας στο Υπουργείο. Πρέπει δηλαδή εγώ όταν ψάχνω ένα παράβολο να ξέρω καταρχήν σε ποιο Υπουργείο είναι. Αν δεν ξέρω σε ποιο Υπουργείο ανήκει αυτό το παράβολο, χάθηκα, δεν μπορώ να το βρω. Πρέπει να μπαίνω σε ένα από τα Υπουργεία μέσα. Και είναι δύσκολο αυτό έτσι. Θα πρέπει λοιπόν να υπάρχει. Να υπήρχε ένα παράβολο μόνο για όλα. Θα πρέπει αυτοί που ζητάνε το παράβολο καταρχήν, οι υπηρεσίες που ζητάνε το παράβολο, να μας λένε στην αρμοδιότητα ποιανού Υπουργείου ανήκει καταρχήν. Ή αν δεν γίνεται αυτό, να υπάρχει μια αναζήτηση μέσα στην εφαρμογή, να βάλουν τα παιδιά μια αναζήτηση της δηλαδή εκεί πέρα, να μπορούμε να το βρίσκουμε πιο εύκολα. Παρ' όλα αυτά, όπως και να έχει, είναι πάρα πολύ καλή εφαρμογή και φυσικά φαντάζομαι ότι θα βελτιωθεί. Αν και εγώ νομίζω ότι τα παράβολα αφού τα ζητάει κάποια δημόσια υπηρεσία, γιατί σε δημόσια υπηρεσία δεν πάει το παράβολο Κώστα. Έτσι δεν είναι. Να το αναζητάει μόνοι, να δίνουμε τα χρήματα και να παίρνουν μόνοι. Πολύ προχωρημένο. Αυτεπάγγελτη αναζήτηση παραβόλων. Να έχεις ένα λογαριασμό, να έχει το δημόσιο ένα λογαριασμό συγκεκριμένο που είναι για όλα τα παράβολα και από εκεί και πέρα να τα παίρνουν. Αυτά για σήμερα. Αύριο θα είμαστε μαζί αύριο πιο νωρίς γιατί έχουμε και το σεμινάριο. Ναι. Θα είναι πιο νωρίς το briefing. Να είστε καλά, καλό απόγευμα. Θα θυμίσουμε Κώστα και το επόμενο, μην το ξεχάσουμε που είναι για τους συνδρομητές μας το δωρεάν, έτσι. Να μην ξεχάσετε ότι την επόμενη Παρασκευή. Εντάξει, θα το ξαναπούμε. Θα το ξαναπούμε βέβαια κιόλας, ναι, σωστά, έχουμε μέρες μπροστά μας. Ωραία. Λοιπόν, να είστε καλά. Γεια σας, καλό απόγευμα. Γεια σας.